Ποιο είναι το όνομά σας? Είμαι ο Λευτέρης ο Κόκκινος, πρόεδρος του Σωματείου Παρθενώνας Προσφύγων Λατσιών. Α, ωραία. Η ίδρυση του, ποια χρονιά ιδρύθηκε το σωματείο? Το Σωματείο ιδρύθηκε το 1978 και Με τι ασχολείται το σωματείο? όπως το Σωματείο έχει σκοπούς όταν ιδρύθηκε να συγκεντρώσει τον κόσμο των προσφυγικών που μαζεύτηκε στα Λατσιά και μιλούμε για 124 χωριά, είναι μόνο ο συνοικισμός του Αγίου Ελευθερίου. Αποτελείται από 124 προσφυγικά χωριά. Σπουδαίο το δημιουργός. Και Το όνομα του σωματείου από πού προήλθε? βασικά, εντάξει, δημιουργήθηκε ένα συμβούλιο το οποίο από τη στιγμή που είπε να ιδρύσουν ένα σωματείο σκεφτήκαν το όνομα να είναι ο Παρθενώνας, ο οποίος είναι ο φάρος του ελληνισμού και με τον ίδιο σκέψη είναι και ο φάρος των προσφύγων, των Ελλήνων προσφύγων που είναι στα Λατσιά. Τι είδους άτομα, ηλικίας άτομα υπάρχουν? Εντάξει, το Σωματείο ιδρύθηκε από διάφορες ηλικίες κόσμων που ήταν της περιοχής. Από εκεί και πέρα έχει βάλει κάποιους στόχους, κάποιους σκοπούς, τους οποίους ανάλαβε το Συμβούλιο το οποίο είχε αναλάβει τη διοίκηση του Σωματείου να τους εκπληρώσει. Αυτοί οι στόχοι ήταν αθλητικοί στόχοι, απασχόλησης του κόσμου, ένας χώρος ψυχαγωγίας, ένας χώρος εκδηλώσεων και διάφορων άλλων δραστηριοτήτων. Τι αθλήματα παρέχει το σωματείο σας? Ναι, τα αθλήματα που έχει εκεί στο Σωματείο είναι κατά κύριο λόγο το ποδόσφαιρο. Υπήρξε και μία ομάδα σκάκι στο παρελθόν, τώρα γίνεται μια προσπάθεια να επαναδημιουργηθεί. Υπάρχει ομάδα μπιλιάρδου, οι οποίοι συμμετέχουν στο Παγκύπριο Πρωτάθλημα Μπιλιάρδου, και τέλος, που είναι η μεγαλύτερη, είναι η Ακαδημία Ποδοσφαίρου, η οποία έχει διάφορες ηλικίες παιδιά, από 6 χρονών μέχρι 17 χρονών οι ηλικίες οι οποίες Τι κατηγορία συμμετέχουν η ομάδα μπιλιάρδου και η ομάδα ποδοσφαίρου? Η ομάδα μπιλιάρδου συμμετέχει στην πρώτη κατηγορία. Οι ομάδες των ακαδημιών υπάρχουν πρωταθλήματα που είναι ανάλογα με ποια ηλικία είναι τα παιδιά, συμμετέχουν στο πρωτάθλημα εκείνης της συγκεκριμένης ηλικίας των ακαδημιών. Είχαμε επίσης και παιδιά τα οποία συμμετείχαν σε πιο ψηλή κατηγορία. Όλες οι ηλικίες από καιρό εις καιρόν έχουν πάρει πρωταθλήματα τα οποία τιμούν το Σωματείο, και γίνεται και μια εξαιρετική δουλειά με τα παιδιά, με τις ακαδημίες, από τη μία πλευρά με το ποδόσφαιρο, το οποίο είναι το πιο δημοφιλές άθλημα στην Κύπρο, αλλά και επίσης στη διάπλαση του χαρακτήρα των παιδιών, να έχουν μια απασχόληση λίγο διαφορετική που το υπολογιστή και το τηλέφωνο όλη μέρα στο χέρι, τους αποτρέπει από το να ασχοληθούν με άλλα πράγματα τα οποία πιθανόν να μην τους οδηγήσουν σε καλούς δρόμους, και αυτό είναι σημαντικό στην ανάπτυξη του χαρακτήρα των παιδιών. Τούτος είναι ο βασικός μας στόχος, να δημιουργήσουμε παιδιά που να βγουν αύριο στην κοινωνία και να είναι καλοί άνθρωποι και να ακολουθήσουν μια σωστή πορεία από εκεί και πέρα. Ποια πιστεύετε είναι τα ωφέλη που παρέχει το σωματείο στο Δήμο? Η κοινωνική προσφορά, ας πούμε, αυτή που είπα καταρχάς μέσω των αθλημάτων στα παιδιά, αλλά επίσης η προσφορά
παρέχουμε και σε άλλα θέματα, όπως οι διάφορες εθνικές εκδηλώσεις, επέτειοι, οι οποίοι γιορτάζονται πάντοτε στο Σωματείο, για να προσφέρουν στον κόσμο την γνώση και να κρατούν το εθνικό φρόνημα του κόσμου ψηλά, σύμφωνα με τους αγώνες των Κυπρίων και Ελλήνων στις διάφορες περιπτώσεις που χρειάστηκε να συμμετάσχει. Επίσης υπάρχει η κοινωνική προσφορά, δηλαδή έχουμε καμιεράνους, συμμετέχουμε σε εκδηλώσεις συλλογής χρημάτων, τώρα σύντομα θα έχουμε μία ενημέρωση για τους δότες οργάνων. Θα γίνει εκεί στο Σωματείο, 20 του μηνός, θα παρευρεθεί και ο Υπουργός. Σημαντικό, θα έρθουν από το νοσοκομείο γιατροί, χειρούργοι, οι οποίοι κάνουν μεταμοσχεύσεις για να μας εξηγήσουν τι σημαίνει δότες οργάνων. Επίσης, μέσα στα πλαίσια της Ακαδημίας θα γίνει ένα σεμινάριο διατροφής. Τι πρέπει να τρώνε οι αθλητές, οι ποδοσφαιριστές, πότε πρέπει να τρώνε, πριν τον αγώνα, μετά τον αγώνα, και ταυτόχρονα παρακολουθούνται τώρα όλα τα παιδιά από διατροφολόγων, ούτως ώστε να τους δίνει και κάποιες κατευθυντήριες γραμμές. Πώς πρέπει να κρατούν μια σωστή, ένα σωστό βάρος, να έχουν τη δύναμη να μπορούν να συμμετέχουν στα παιχνίδια χωρίς να έχουν προβλήματα. Επίσης υπάρχει και γιατρός ο οποίος παρακολουθεί τα παιδιά όλα και από θέματα υγείας. Είναι και εκείνον επίσης σημαντικό, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις τι μπορεί να έχει κάθε παιδί και τι θα δημιουργηθεί, ας πούμε, αν δεν προσέξει κάποια πράγματα. Μάλιστα. Άλλη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ Εντάξει, για τη συνέντευξη καλύψαμε που μας αφήσατε να σας κάνουμε. Χαρήκαμε πολύ για την γνωριμία και πιστεύω πως το έργο σας είναι πολύ σπουδαίο και να συνεχίσετε να το κάνετε αυτό, γιατί προσφέρετε στην κοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ για την δυνατότητα που με δώσετε να σας εξηγήσω κάποια πράγματα τα οποία είναι σημαντικά και καλό είναι εσείς, ειδικά τα παιδιά που ασχολείστε με το σεμινάριο, να είσαστε οι πυρήνες, να δημιουργηθούν και άλλου είδους ομάδες, οι οποίες να μπορέσουν να βοηθήσουν πολλά παιδιά. Σύντομα θα ξεκινήσουμε και ακόμα ένα άθλημα, την τοξοβολία. Ήδη προετοιμάζουμε χώρο για να διεξάγεται. Και είσαστε ευπρόσδεκτοι, είναι από τα αθλήματα που είναι ολυμπιακά και είναι καλό τουλάχιστον να κάνετε μια γνωριμία. Και από εκεί και πέρα είναι σε εσάς να αποφασίσετε να κάνετε παρακάτω. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Εντάξει.